σοκάκι της. Βρήκε ένα γρόσο. Πάει λοιπόν λέει: «Ω κακόμοιρα γέρο, δες, βρήκα ένα γρόσι». Λέει ο γέρος, «Και τι να το κάνουμε το γρόσι?» «Να πάμε να πάρουμε κάτι να φάμε». Κάθονταν λοιπόν και σκέφτονταν τι να πάμε. Λέει η γούνα: «Ω κακόμοιρα γέρο, να πάρουμε καρύδια, θα πετάξουμε τα φλούδια. Να πάρουμε φουντούκια, θα πετάξουμε τα φλούδια. Να πάρουμε αμύγδαλα, θα πετάξουμε τα φλούδια. Ξέρεις τι να πάρουμε? Να πάρουμε μέλι, που δεν θα πετάξουμε τίποτα». Φεύγει λοιπόν ο γέρος και πήγε και πήρε το μέλι. Έφαγε ο γέρος, έφαγε η γριά και η νύφη και ο γαμπρός, έφαγε και ο κουμπάρος και η κουμπάρα, έφαγε και ο σκύλος και η γάτα και περίσσεψε κιόλας και άλειψαν τον στήλο του σπιτιού για να κολλήσει. Πάει η γριά να σημώσει το στήλο, κολλά. Πάει ο γέρος να ξεκολλήσει τη γριά, κολλά κι αυτός. Πάει ο γαμπρός να ξεκολλήσει το γέρο, κολλά. Πάει η νύφη να ξεκολλήσει το γαμπρό, κολλά. Πάει ο κουμπάρος να ξεκολλήσει την νύφη, κολλά κι αυτός. Πάει η κουμπάρα να ξεκολλήσει τον κουμπάρο, κολλά και η κουμπάρα. Πάει ο σκύλος να ξεκολλήσει την κουμπάρα, κολλά κι αυτός. Πάει η γάτα να ξεκολλήσει το σκύλο, κολλά κι η γάτα. Δεν απόμεινε κανένας που να μην κολλήσει. Τι να κάνουν για να ξεκολλήσουν? Σκέφτηκαν να φάνε το μέλι. Τρώει το μέλι η γάτα, ξεκολλά από το σκύλο. Τρώει το μέλι ο σκύλος, ξεκολλά από την κουμπάρα. Τρώει η κουμπάρα το μέλι, ξεκολλά από τον κουμπάρο. Τρώει ο κουμπάρος το μέλι, ξεκολλά από την νύφη. Τρώει η νύφη, ξεκολλά αυτήν από τον γαμπρό. Τρώει ο γαμπρός, ξεκολλά από το γέρο. Τρώει ο γέρος, ξεκολλά από τη γριά. Τρώει η γριά, ξεκολλά από το στήλο. Με τόσο μέλι που έφαγαν, ζήσαν αυτοί καλά και υγιεινά. Και άμα τρώμε και εμείς θα ζήσουμε ακόμα πιο υγιεινά.